Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Ζωντανά και σήμερα λοιπόν, εδώ στην όμορφη γωνιά του Άστρα, στην πόλη του Βόλου. Όταν έχεις ένα προσκεκλημένο σαν τον απόψινό, τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Είναι πολύ δύσκολα και μάλιστα όταν γνωρίζεσαι από παλιά με τον συγκεκριμένο άνθρωπο. Ένας καταξιωμένος επιστήμονας, φίλες και φίλοι, με τεράστιο βιογραφικό. Όπερ σημαίνει συγγραφική δουλειά, διδακτικό έργο, επιστημονικό έργο, με απλά λόγια ελληνικά, με απλά ελληνικά περγαμηνές. Ψυχίατρος, ομοιοπαθητικός, διδάκτορ Δημοκριτίου Πανεπιστημίου Θράκης, μέλος της Διεθνούς Ακαδημίας Συγγραφέων Επιστημονικών Ανακαλύψεων και Εφευρέσεων. Θα τα πω όλα και στη συνέχεια θα σας τον δείξω. Δεν θα σας κουράσω βέβαια γιατί επιβάλλεται. Βραβευμένος, αυτό κρατήστε το, και όχι μόνο, με το βραβείο Παυλόφ από τη Ρώσικη Ακαδημία Φυσικών Επιστημών. Είναι το αντίστοιχο Νόμπελ για μας τους δυτικούς από την Σουηδική Ακαδημία. Κύριε Λουκά, αγαπητέ φίλε Γιώργο, είναι χαρά και τιμή μου που είσαι απόψε μαζί μας. Ήρθες από την Αθήνα. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Για την εκπομπή, γιατί αγαπάς τη Θεσσαλική γη, το Βόλο, τη Λάρισα και όχι μόνο. Εννοείται. Λοιπόν, ελπίζω να σε ακούμε, να ακουγόμαστε, έτσι. Νομίζω ακουγόμαι καλά. Από πού να ξεκινήσουμε? Είναι πολλά. Να ξεκινήσουμε από την γνωστική ομοιοπαθητική. Ναι, η γνωστική ομοιοπαθητική είναι ένα καινούριο δημιούργημα. Εδώ πρέπει να σας πω λίγα ιστορικά πως δημιουργήθηκε η ανάγκη για να δημιουργηθεί ο όρος και το όλο μοντέλο. Πριν χρόνια, κάποια στιγμή μίλαγα με τον πρίτανη του Πανεπιστημίου Φιλίας των Λαών στη Μόσχα, ο οποίος είχε ενημερωθεί για τις δραστηριότητες τις δικές μου και της ομάδας μου και μου έκανε μια συζήτηση και μου λέει: Γιώργο, είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος με αυτά που ακούω από τους συναδέλφους μας εδώ στη Μόσχα. Θα ήθελα πάρα πολύ να έχουμε την ομοιοπαθητική ως μάθημα στο Πανεπιστήμιο, αλλά θα πρέπει να μου βρεις έναν τρόπο να μην έρθει σε σύγκρουση με κανέναν άλλον τομέα του Πανεπιστημίου μας εδώ πέρα. Οκ, εγώ του υποσχέθηκα του ανθρώπου, λέω θα βρω ένα μοντέλο όπου δεν θα έρχεται σε αντίθεση με κανέναν γιατρό, με καμία θεραπεία, θα μπορεί να εφαρμόζεται παράλληλα με οτιδήποτε άλλο και έτσι δημιουργήθηκε η γνωστική ομοιοπαθητική. Είναι μια θεραπεία που δεν είναι στοχευμένη στα συμπτώματα, αλλά είναι στοχευμένη στο να νιώθει ο άλλος καλά. Να κάνουμε μια μικρή παρένθεση για να βοηθήσουμε τον τηλεθεατή στην παλιά σχολή, όπως τα λέγαμε, ομοιοπαθητικής και γνωστικής ομοιοπαθητικής. Δηλαδή, ποια θα είναι η κατά βάση διαφορά, ποια θεωρούμε? Κοιτάξτε, όταν ο Χάνεμαν... Και στην φαρμακολογία βεβαίως, εκεί να εστιάσουμε λιγάκι. Ναι, λοιπόν, θα πρέπει λίγο να πούμε μερικά ιστορικά στοιχεία. Πώς ξεκίνησε καταρχήν η ομοιοπαθητική? Η ομοιοπαθητική ξεκίνησε με μια τυχαία παρατήρηση στη σύγχρονη της μορφή, γιατί βέβαια τις αρχές τις βρίσκουμε γραμμένες και στην Ιπποκρατική σχολή, στην αρχαία Ελλάδα. Η παρατήρηση ξεκίνησε από ένα Γερμανό γιατρό, τον Σαμουήλ Χάνεμαν, ο οποίος ήταν χαρισματικός και γνώστης αρκετών γλωσσών και εργαζόταν ως μεταφραστής. Κάποια στιγμή λοιπόν, μεταφράζοντας ένα κείμενο φαρμακολογίας για το κινίνο, την κυγχώνα, China officinalis είναι το φυτό, που είναι γνωστό γιατί βγαίνει το κινίνο που χρησιμοποιούνταν πάρα πολύ προηγούμενες δεκαετίες, του δημιουργήθηκε η περιέργεια να δει αν εγώ αρχίσω και παίρνω την τζάινα ως φυτό καθημερινά, τι θα κάνει στον οργανισμό μου? Γιατί την τζάινα τη δίναν τότε για τη θεραπεία ελαιονοσίας και διάφορων τέτοιων συνδρόμων με μεγάλη εξάντληση, απώλεια ζωτικών υγρών κτλ. Λοιπόν, άρχισε λοιπόν να παίρνει την τζάινα
και ανακάλυψε ότι μετά από λίγες μέρες είχε συμπτώματα που έμοιαζαν με αυτά της ελαιονοσίας. Τότε λοιπόν έφτασε σε βασική παρατήρηση ότι η Τσάινα μπορεί και θεραπεύει την ελαιονοσία, επειδή όταν την παίρνει ένας υγιής δημιουργεί όμοια συμπτώματα. Και έτσι μπήκε σε μια διαδικασία να αρχίσει να κάνει πειράματα με αυτός και στη συνέχεια με τους μαθητές του, να παίρνουν ουσίες και να τις δοκιμάζουν πάνω τους και να καταγράφουν τα συμπτώματα που προκαλούνται από τη λήψη αυτών των ουσιών. Αυτές είναι οι πειραματικές αποδείξεις των ομοιοπαθητικών φαρμάκων. Όλη αυτή η διαδικασία μιλάει για καταγραφή συμπτωμάτων, για διερεύνηση συμπτωμάτων και κατά κάποιο τρόπο συνταγογράφηση με βάση τα συμπτώματα. Έχουμε πολλά να δείξουμε και να πούμε, αγαπητέ φίλε Γιώργο, γιατρέ, απόψε. Ο Σαμουήλ Χάνεμαν γεννήθηκε το 1755, έχουμε στοιχεία πληροφοριακά βεβαίως, και πέθανε το 1843. Από το 1870, όπως καταγράφουν ερευνητές, έχουν δουλέψει πάνω στα θέματα της ομοιοπαθητικής. Το 1850, 19ος αιώνας, σε επιδημία χολέρα σημειώθηκαν η πρώτη μελέτη. Θέλετε να το σχολιάσουμε? Ναι, είναι μια μελέτη η οποία έδειξε την αποτελεσματικότητα της ομοιοπαθητικής και έμεινε στα πρακτικά του Βρετανικού Κοινοβουλίου κατά κάποιο τρόπο, και έτσι είναι μια πρώτη μελέτη της αποτελεσματικότητας της ομοιοπαθητικής. 1850 λοιπόν. Ναι, γιατί αμφισβητείται έντονα από τον επιστημονικό κύκλο το κατά πόσον είναι αποτελεσματική η ομοιοπαθητική ή όχι. Και σε αυτό βέβαια έχουμε να πούμε η ομάδα μας πάρα πολλά σε σχέση με την επιστημονική απόδειξη της ομοιοπαθητικής. Αλλά δεν ξέρω αν θα τα πω τώρα ή αν έχουμε ολοκληρώσει το προηγούμενο σας ερώτημα. Το προηγούμενο σας ερώτημα ήταν η διαφορά. Μιλάμε, αγαπητέ φίλε Γιώργο, ελεύθερα, φρύσετα που λέμε. Οκ, εντάξει. Είσαι εδώ για να μιλήσεις, όχι να με βλέπουμε κάθε εβδομάδα και δεν χρειάζεται να φιλιαρίσω. Ας μείνουμε λίγο στο προηγούμενο. Πολύ ωραία. Που είχαμε μείνει, για να μην αφήνουμε κενά, δεν μου αρέσει να αφήνω κενά. Λοιπόν, είχαμε πει ότι υπάρχει μια διαφορά στην θέση μεταξύ παλιάς σχολής ομοιοπαθητικής και γνωστικής ομοιοπαθητικής. Και είχαμε μείνει στην κουβέντα μου με τον Μπρίτανη του Πανεπιστημίου Φιλίας των Λαών στη Μόσχα. Λοιπόν, η παλιά σχολή ομοιοπαθητικής εστιαζόταν πάνω στα συμπτώματα. Όταν εστιάζει πάνω στα συμπτώματα, επειδή και ένας γιατρός της λεγόμενης κλασικής ιατρικής, που δεν είναι έτσι ακριβώς τα πράγματα, κλασικά είναι και τα δύο, λοιπόν, χρησιμοποιεί συμπτώματα, κάποιος λοιπόν μπορεί να μπερδεύονται τα χωράφια του ενός με τον άλλον. Έτσι λοιπόν θα μπορούσε κάποιος να πει ότι εγώ δεν μπορώ να πάρω ομοιοπαθητικό ιστορικό γιατί εσύ παίρνεις κορτιζόνη, όπου η κορτιζόνη χαλάει τα συμπτώματα και εγώ δεν μπορώ να έχω την ακριβή εικόνα των συμπτωμάτων για να μελετήσω ποιο ομοιοπαθητικό σου ταιριάζει. Αυτό είναι ένα θεωρητικό πρακτικό θέμα, το οποίο μπορεί να δημιουργήσει τις λειτουργίες. Εδώ λοιπόν ήρθε η γνωστική ομοιοπαθητική, η οποία ως καινούριο ρεύμα εστιάζεται στον τρόπο που φαντασιώνει το άτομο την πραγματικότητα. Δηλαδή, είτε παίρνεις κορτιζόνη ή όχι, αν έχεις άσθμα, αυτό που θα μείνει σταθερό είναι το τρόπος που φαντασιώνεις την πραγματικότητα. Δηλαδή, αν σαν παιδί έχεις νιώσει ορφάνια και εγκαταλελειμμένος, αυτό δεν αλλάζει. Οπότε αν εγώ έχω ένα ομοιοπαθητικό φάρμακο, έναν τρόπο, εμείς μιλάμε για ομοιοπαθητικά σκευάσματα, που να εξισορροπεί την ορφάνεια και την εγκατάλειψη, επειδή θα αρχίσεις να νιώθεις καλά, είναι λογικό ότι όταν ψυχικά είσαι καλά, αρχίζουν όλα να αμβλύνονται και θα πάει καλά η πορεία σου. Και αυτό το παράδειγμα που σας λέω... Για το ορφανοτροφείο. Μπράβο. Κάποια στιγμή λοιπόν, όταν είχαμε δομήσει το μοντέλο, λέμε πρέπει να το αποδείξουμε με κάποιο τρόπο. Λοιπόν, και μια φίλη μου, η οποία είναι ακαδημαϊκός στη Ρωσία και συνεργάτης του Πούτιν, με μεγάλη δύναμη πάνω στα ιατρικά της Ρωσίας, μου ζήτησε να κάνουμε ένα πείραμα. Επειδή ήταν
από μικρή ορφανή και την είχα βοηθήσει με κάποιο ομοιοπαθητικό από τα φάρμακα της ορφάνιας. Μου λέει, είμαι υπεύθυνος γιατρός του ορφανοτροφείου του Νοβοσιμπίρσκ. Πες μου μια εργασία να κάνουμε πάνω στα παιδιά. Και λέω, στο ορφανοτροφείο θα αποδείξουμε τη δράση της γνωστικής ομοιοπαθητικής. Χωρίσαμε λοιπόν 10 ομάδες, μάλλον διαλέξαμε 10 ομοιοπαθητικά φάρμακα για 10 διαφορετικούς τύπους ορφάνιας, ανάλογα αν νιώθεις πιο έντονα ότι δεν αγαπιέσαι, δεν εκτιμιέσαι, εγκαταλειμμένος, αν νιώθεις βία κτλ, έχεις υποστεί βία, κακοποίηση κτλ. Και εκπαιδεύσαμε τους γιατρούς του ορφανοτροφείου με ένα ειδικό ερωτηματολόγιο να κατατάσσουν το παιδί σε ποια από αυτή την κατηγορία ανήκε. Και έπαιρνε το αντίστοιχο ομοιοπαθητικό που τακτοποιούσε τα θέματα της ορφάνιας τους. Παρατηρήσαμε λοιπόν τα επόμενα 2 χρόνια ότι όλες οι ασθένειες των παιδιών του ορφανοτροφείου είχαν ύφεση. Ήταν όλες βελτιωμένες. Που σημαίνει ότι αυτά που τακτοποιούσαν, τα ομοιοπαθητικά που τακτοποιούσαν την ορφάνια των παιδιών, άλλαζαν όλη την κλινική εικόνα σε ό,τι είχαν. Άλλο βελτιωνόταν το άσθμα του, άλλο η πονοκέφαλια, οτιδήποτε είχε βελτιωνόταν γιατί ένιωθα καλύτερα ψυχολογικά. Αυτό ήταν το πρώτο πείραμα το οποίο αποδείχθηκε η γνωστική ομοιοπαθητική. Και θέλω να τονίσω κάτι, ότι τα πειράματα τα οποία έχουμε κάνει στη Ρωσία ήταν όλα υπό την επίβλεψη της Ρωσικής Ακαδημίας, με πολύ καλά τεκμηριωμένη μεθοδολογία. Δεν μπορεί κανείς να έρθει να πει ότι ξέρετε, για παράδειγμα, αυτά που λέτε δεν στέκουν. Γιατί μια χώρα η οποία είναι διαστημική δύναμη, πρωτοπορεί στο διάστημα, στα πυρηνικά, σε οτιδήποτε τεχνολογία, ξέρει να κάνει εργασίες. Θα με συγχωρέσεις για τη διακοπή, γιατί επιβάλλεται και νομίζω πρέπει να το πεις, γιατί πήρες το βραβείο Παυλόφ, το οποίο είναι το αντίστοιχο, φίλες και φίλοι, το βραβείο Νόμπελ της Σουηδικής Ακαδημίας. Δηλαδή, το βραβείο Παυλόφ είναι το ρωσικό αντίστοιχο Νόμπελ. Ναι. Δώσ' μας λιγάκι αυτή την εικόνα. Λοιπόν, ναι. Να το πούμε τώρα ή λίγο μετά? Τώρα, επιβάλλεται. Λοιπόν, για να κλείσουμε με τους Ρώσους. Όχι, δεν θα κλείσουμε με τους Ρώσους, έχουμε πολλά να πούμε. Ήθελα να πω επίσης, πριν πάω σε αυτό το σημείο, ένα ενδιαφέρον που είναι πολύ σημαντικό, γιατί είναι ένα σημαντικό γεγονός με βιότητα στο τρομοκρατικό χτύπημα του Μπεσλάν. Εκεί λοιπόν είχαμε τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε τη γνωστική ομοιοπαθητική σε μια πολύ δυνατή κατάσταση, έντονη, με πολλά θύματα. Η συνεργάτης μου, η Ναταλία Τιτίεβα, πήγε με το καθηγήτρια ομοιοπαθητικής, έτσι. Ναι, είναι καρδιολόγος, αλλά είχε κάνει και διδακτορικό στην ομοιοπαθητική. Θα μιλήσουμε για το διδακτορικό της μετά, πάνω στην ομοιοπαθητική. Πήγε λοιπόν με ένα επιτελείο μαθητών της ομοιοπαθητικών και έστησε ένα συνεργείο. Εξετάστηκαν 1650 άτομα με ομοιοπαθητικά σκευάσματα και με βάση τις αρχές της γνωστικής ομοιοπαθητικής. Ήταν τα αποτελέσματα πάρα πολύ καλά. Και μάλιστα ο πρόεδρος της Οσετίας, επειδή ενθουσιάστηκε από το αποτελέσμα της ομοιοπαθητικής, την προσκάλεσε και οργάνωσε ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα ομοιοπαθητικής για τους γιατρούς της περιοχής. Έχετε κάνει μήπως με το 21ο συνέδριο των Ενόπλων Δυνάμεων? Ναι, το είχαμε ανακοινώσει στο 21ο συνέδριο των Ενόπλων Δυνάμεων. Αυτό είναι μια εργασία που δεν μπορεί να την αμφισβητήσει κανείς. Γιατί γινόταν υπό την επίβλεψη 10 πανεπιστημιακών κλινικών και υπό την αιγίδα της Ρωσικής Ακαδημίας. Αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο δεν χτυπιέται. Όπως το διδακτορικό της Ναταλίας Τιτίεβα δεν μπορεί κανείς να το αμφισβητήσει, γιατί η Ναταλία Τιτίεβα όταν αποφάσισε να αποδείξει την ομοιοπαθητική, συνεργάστηκε για το διδακτορικό της με 10 πανεπιστημιακές κλινικές, με τη Ρώσικη Ακαδημία. Εξετάστηκαν 33.000 άτομα
Έτσι, διδακτορικό με 33.000 άτομα, μία πόλη όπου καταγράφηκαν στατιστικά δεδομένα και αποδείχθηκαν ότι τα ομοιοπαθικά σκευάσματα που δόθηκαν ξεπέρναγαν η στατιστική τους, κατά κάποιο τρόπο το στατιστικό τους αποτέλεσμα, τη δράση του πλασίμπο. Οπότε λοιπόν η ομάδα μας αυτή τη στιγμή έχει αποδείξει την αποτελεσματικότητα της ομοιοπαθητικής με ένα διδακτορικό, με 33.000 άτομα και με αρκετές άλλες εργασίες. Επειδή κάποιοι μιλάνε πολύ ότι το ομοιοπαθητικό φάρμακο είναι υποβολή, και μάλιστα κάποιοι Αυστραλοί τώρα λέγαν κάτι τέτοιες θεωρίες, εγώ τους απάντησα με ένα γράμμα, όχι με αυτά μόνο, τους είπα και ένα πείραμα. Ένα πείραμα που κάναμε στα πλαίσια ενός διδακτορικού στην διαστημική υπηρεσία της Μόσχας. Ζητήθηκε κάποια στιγμή ένας μαθητής μου που κάνει το διδακτορικό του, μου λέει θέλω να κάνω ένα πείραμα με ομοιοπαθητικό φάρμακο που να βελτιώνω την απόδοση στην παραμονή ενός ζώντος οργανισμού στο διάστημα. Και του επελέξαμε ένα ομοιοπαθητικό, έκανε λοιπόν σε ποντίκια και πράγματι τα ποντίκια τα οποία έπαιρναν το ομοιοπαθητικό φάρμακο άντεξαν σε συνθήκες διαστήματος πολύ καλύτερα από την ομάδα την οποία δεν έπαιρνε. Πώς μπορείς να υποβάλεις τώρα ένα ποντίκι? Αυτό μου είναι εξαιρετικά δύσκολο. Απλά θα πρέπει να μελετήσουμε τα επόμενα χρόνια κάποιους μηχανισμούς που μπορούν να εφαρμοστούν στους οργανισμούς των ανθρώπων, των ζώων και των φυτών, που τις οποίες ακόμα δεν τους ξέρουμε. Γι' αυτό η ομάδα μας μέχρι στιγμής έχει καταφέρει να αποδείξει επιστημονικά την αποτελεσματικότητα της ομοιοπαθητικής. Δεν μπορούμε ακόμα να εξηγήσουμε, έχουμε κάποιες θεωρίες, κάποιες υποθέσεις, θα χρειαστούν κάποια χρόνια έρευνας για να αποδείξουμε τους μηχανισμούς με δυτικό τρόπο, με επιστημονικό τρόπο. Λοιπόν, γιατρέ, κύριε Λουκά, είχαμε κάνει μια συνάντηση πριν από αρκετούς μήνες, 2 χρόνια πάνε, όταν στην πόλη της Λάρισσας, θυμάστε, είχαμε εκείνο το εξαιρετικό meeting σε πολλά θέματα. Είχαμε μιλήσει για πάρα πολλά θέματα και βεβαίως ήταν μια επιτυχία το αποτέλεσμά του. Εγώ μετά την συνάντηση που είχαμε, το βγάλαμε στο κανάλι, στην εκπομπή μου, δέχτηκα, θα έλεγα, αρκετές ενοχλήσεις, να το πούμε έτσι, συζητήσεις και από φίλους κλασικούς γιατρούς. Πως η ομοιοπαθητική έτσι είναι μια τροποντινά περιθωριοποιημένη επιστήμη. Θέλω τη γνώμη σας αν η ομοιοπαθητική οφείλεται σε πλασίμπο, να το πω πιο απλά, είναι θέματα αυθυποβολής, όπως θα το λέγαμε έτσι κοινότυπα. Ήδη νομίζω ότι έχω ξεκαθαρίσει τη θέση μου και θα το ξαναπώ ότι δεν είναι αυθυποβολή. Απλά δεν ξέρουμε ακριβώς το μηχανισμό δράσης του ομοιοπαθητικού φαρμάκου. Οι μελέτες οι οποίες έχουμε κάνει έχουν γίνει με όλα τα κριτήρια τα οποία γίνεται μια επιστημονική μελέτη. Όλες αυτές οι εργασίες οι οποίες σας ανέφερα που κάναμε υπό την επίβλεψη της Ρωσικής Ακαδημίας είναι πολύ καλά δομημένες. Δεν μπορεί κανείς να πει οτιδήποτε. Να σας απαντήσω τώρα για τα τριπλά. Αλλά ξέρετε, επειδή είναι λίγο είναι πολλά τα οποία... Είναι πολλά, όντως είναι πολλά, αυτό βλέπω και... Φοβάμαι μήπως γίνουμε λίγο ασυνάρτητοι, δεν νομίζω, αλλά κάπως. Λοιπόν, τα τριπλά άλατα. Τα τριπλά άλατα είναι μια ομάδα φαρμάκων τα οποία άρχισα να παρασκευάζω από το 1995 και μετά. Υπήρχαν κανένα 2 φτιαγμένα από αυτά στην παλιά σχολή ομοιοπαθητικής. Είναι σύμπλοκα ενώσεων και άρχισα να παρασκευάζω κάποια ομοιοπαθητικά σκευάσματα τριπλά, καινούργια τριπλά. Βέβαια θα σας πω ένα μυστικό. Πώς άρχισα να παρασκευάζω, πώς μου ήρθε η ιδέα. Λοιπόν, εγώ από παιδί είχα μια πεποίθηση και θυμάμαι νεαρός που ήμουνα,
με θυμάμαι σε ηλικία 7 ετών να πλακώνομαι με συμμαθητή μου για ένα συγκεκριμένο θέμα. Εγώ του έλεγα η μυθολογία είναι αλήθεια και αυτός μου έλεγε αυτά είναι παραμύθια. Εγώ επηρεαζόμουν, άκουγα, μου διάβαζαν στο σπίτι τη μυθολογία, τους άθλους του Ηρακλή, για τον Δωδεκάθεο, όλες τις ιστορίες, και ήμουν επηρεασμένος και πίστευα από μικρός, είχα ένα δόγμα, μια πεποίθηση ότι η μυθολογία είναι αληθινή γνώση. Όταν λοιπόν άρχισα να μελετώ ως φοιτητής ιατρικής την ομοιοπαθητική, μελέτη της ομοιοπαθητικής δεν την έκανα μόνο... Να βάλουμε και την καρτούλα, Μιχάλη, αν έχεις την καλοσύνη, να βάλουμε την πέμπτη, στην πέμπτη κάρτα. Ως μόνο τη μελέτη της ομοιοπαθητικής, διάβαζα και διάφορα άλλα βιβλία, διάβαζα και μυθολογία. Κάποια στιγμή παρατήρησα ότι μελετώντας τη μυθολογία υπήρχε συσχετισμός κατά κάποιο τρόπο. Στο πέμπτο πάμε, Μιχάλη, ναι. Υπήρχε συσχετισμός ομοιοπαθητικών φαρμάκων με αρχέτυπα της ελληνικής μυθολογίας. Και πράγματι διαβάζουμε σε μια μυθολογία ότι το μέταλλο που σχετίζεται με τον Απόλλωνα είναι ο χρυσός. Έτσι λοιπόν σκέφτηκα να κάνω το εξής, να φτιάξω σύμπλοκες ενώσεις του Απόλλωνα, της Αρτέμιδος, του Ερμή, έτσι. Και τα ονόμασα, επειδή ήταν σύμπλοκες ενώσεις, τριπλά άλατα. Και άρχισα λοιπόν να τα χρησιμοποιώ στην πρακτική μου, να κάνω πειραματικές δοκιμές, και όταν άρχισα να κάνω τα πρώτα μου σεμινάρια στη Ρωσία, τα δίδαξα στους Ρώσους. Μια καθηγήτρια μαθήτρια του εκπαιδευτικού, η οποία ήταν στο Πανεπιστήμιο Φιλίας των Λαών της Μόσχας, αποφάσισε να μπει σε μια διαδικασία να αποδείξει τη δράση τους με κάποιες μεθοδολογίες. Εκεί λοιπόν είχε έναν δάσκαλο ακαδημαϊκό, τον Λέβιν, ο οποίος εργαζόταν πάρα πολύ σε σχέση με το λεμφικό σύστημα και είχε φτιάξει διάφορα πειραματικά μοντέλα να μελετάει τη δράση ουσιών πάνω στο λεμφικό σύστημα ζώων. Και πήρε λοιπόν τα τριπλά που είχα παρασκευάσει και τα εξέτασε στα πλαίσια ενός διδακτορικού με τη μεθοδολογία του Λέβιν, και αποδείχθηκε ότι τα ομοιοπαθητικά φάρμακα αυτά ήταν τα ισχυρότερα φάρμακα που είχαν φτιαχτεί ποτέ στην ιστορία της ομοιοπαθητικής. Έγινε η απόδειξη στα πλαίσια ενός κατά κάποιο τρόπο διδακτορικού. Οπότε λοιπόν κάποια στιγμή αργότερα, βλέποντας και τα κλινικά τους αποτελέσματα, και με τίμησαν με αυτό το βραβείο. Έτσι. Για να αποδειχθεί αυτό, πάλι έγιναν πειράματα, και πάνε πειράματα πάνω σε ζώα. Είναι λίγο δύσκολο να υποβάλεις ζώα, να κάνεις υποβολή πάνω στο λεφικό τους που μετριέται με ειδικές τεχνικές. Έτσι λοιπόν προέκυψαν τα τριπλά, αλλά η βάση των τριπλών ήταν η μυθολογία. Μάλιστα. Και πρέπει να σας πω ότι ένα μεγάλο μέρος της ερευνητικής μου εργασίας έχω εμπνευστεί από την αρχαία Ελλάδα. Για τις 53.000 σελίδες υλικό πάνω στην φαρμακολογία. Να σας το πω λίγο αργότερα αυτό, να σας πω λίγο για τη μυθολογία κάτι παραπάνω. Θα μας φτάσει ο χρόνος. Να σας πω μια ιστορία. Λίγο, δεν θα το κρατήσω πολύ. Πριν μερικά χρόνια έβλεπα μια κυρία η οποία είχε κατάθλιψη, ήταν ταλαιπωρημένη, την κακοποιούσε ο άντρας της, είχε παρατήσει τις σπουδές της και έβλεπε στον ύπνο της ένα παράξενο όνειρο, ότι την αποκεφαλίζαν. Αυτό το όνειρο μου προκάλεσε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση, και αμέσως μου ήρθε στο μυαλό ο αποκεφαλισμός του Αγίου Ιωάννη του Βαπτιστή. Οπότε υπάρχει ένα βότανο, το οποίο λέγεται βότανο του Αγίου Ιωάννη του Βαπτιστή, που είναι το υπέρικουμ, το σπαθόχορτο, που έχει και φύλλα σαν σπαθί. Οπότε λοιπόν ξέχασα ό,τι ήξερα και είχα μάθει μέχρι τώρα, και λέω σε αυτήν εδώ θα κάνω ένα πολύ ωραίο πείραμα. Παίρνω λοιπόν το ομοιοπαθητικό φάρμακο του Αγίου Ιωάννη του Βαπτιστή, το σπαθόχορτο, και αρχίζω και της το δίνω.
Μέσα λοιπόν και για 2 χρόνια δεν της είχα δώσει κανένα άλλο ομοιοπαθητικό φάρμακο. Ήταν πολύ καλό πείραμα, άλλαξε ριζικά η ζωή της, σταμάτησε να βλέπει αυτά τα όνειρα, σούταρε τον άντρα της ο οποίος την εμπόδιζε, τελείωσε το πτυχίο της, προχώρησε στη ζωή της. Καταλάβετε λοιπόν πόσο αληθινή είναι η μυθολογία, πόσο αληθινή είναι η γνωστική ομοιοπαθητική, και όπως καταλαβαίνετε, εγώ και οι μαθητές μου από την Ρωσία έχουν εκπαιδευτεί εκατοντάδες ιατροί. Μπορώ να σας φέρω πιστοποιητικό από το Πανεπιστήμιο Φιλίας των Λαών το 2005 που μετρούνταν εκατοντάδες ιατροί. Όλοι αυτοί έχουν εφαρμόσει σε χιλιάδες περιστατικά. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι δεν μπορεί όλο αυτό να είναι μια απάτη, ένα ψέμα. Αυτό έχει αλήθεια, εμπεριέχει αλήθεια. Να σας διακόψω. Και θα σας πω επίσης, και θα κλείσουμε με τη μυθολογία, την εργασία που έχει αναλάβει η Νίκη Τσέκου, η οποία είναι μαθήτρια της ομάδας και είχε σπουδάσει, είχε ασχοληθεί με τη λαογραφία, ήταν δημοσιογράφος και ανέλαβε και άρχισε να μελετάει τους μύθους και να παράγει νέα γνώση μέσα από τους μύθους, και έχει γράψει 2 βιβλία ομοιομυθικής. Η έρευνα της ομάδας μας δηλαδή είναι πολύ πλούσια και είναι σε αλληλεξάρτηση με τη μυθολογία. Αυτά από για μυθολογία. Για μυθολογία. Λοιπόν, δεν είμαστε 2 μας στο στούντιο, υπάρχουν και άλλοι φίλοι, έχουν έρθει και μας βλέπουν. Απλά δεν υπάρχει δυνατότητα να τους δείξουμε. Από την παρέα μας εδώ λοιπόν, την όμορφη, και τους ευχαριστώ που είναι κοντά μας. Θα μιλήσουμε και για την άλλη ιδιότητά σας, κύριε Λουκά. Ως πρόεδρος των Ελλήνων Συνέλευσης της Δάφνης. Λοιπόν, κάποιος με ρωτάει από την παρεούλα μας πώς οραματίζεστε την ομοιοπαθητική, την επιστήμη σας στην Ελληνοπολιτεία. Βεβαίως έχουν τους λόγους τους. Okay. Ο ελληνικός πολιτισμός είναι σαφής και όλη η κουλτούρα και όλες οι γνώσεις και όλη η φιλοσοφία η οποία μας έχουν διδάξει οι πρόγονοί μας, κατά κάποιο τρόπο μπορούν να επηρεάσουν πολύ βαθιά την κοινωνία. Θεωρώ ότι όλη η παράδοσή μας είναι ζωντανή και δίνει έμπνευση και μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ την κοινωνία σε πάρα πολλά επίπεδα. Όμως στα πλαίσια μιας εκπομπής, για να απαντήσω μια τέτοια ερώτηση, θα ήθελα να κάνω διαλέξεις. Δεν μπορώ να απαντήσω. Το μόνο λοιπόν που μπορώ να σας πω, θα σας πω ότι πριν μερικά χρόνια μίλαγα με έναν ακαδημαϊκό φίλο μου και μου έλεγε, με παίρνουν φίλοι μου από την ακαδημία, από ακαδημαϊκή στην Αμερική, και μου λένε την αγωνία τους. Έχει χαθεί η έμπνευση. Δεν υπάρχει όραμα. Και απάντηση λέω ότι ο ελληνικός πολιτισμός είναι συνεχώς ζωντανός και οι παραδόσεις αυτές μπορούν να βοηθήσουν το λαό μας να ξεφύγει από οποιαδήποτε κατά κάποιο τρόπο πτώχεια. Και εδώ πρέπει να σας πω επίσης κάτι σε σχέση με την γνωστική ομοιοπαθητική, ότι η ομοιοπαθητική ως επιστήμη έχει σχέση με την Ελλάδα του σήμερα, και θα σας εξηγήσω πώς. Η ομοιοπαθητική όλη βασίστηκε η έναρξή της με την μελέτη του Χάνεμαν πάνω στον εαυτό του, που πήρε το κινίνο, το China, τη China Officinalis, και άρχισε να δοκιμάζει πάνω του. Σύμφωνα με τη γνωστική ομοιοπαθητική, η ψυχολογία του ατόμου China είναι αυτό το άτομο το οποίο νιώθει ότι το εμποδίζουν στη δημιουργία, νιώθει ότι του βάζουν εμπόδια στη δημιουργία. Αυτό λοιπόν που ζει η σύγχρονη Ελλάδα σήμερα είναι η κατάσταση της China. Δηλαδή, μας εμποδίζεται η δημιουργία. Και βέβαια και στην ιστορία μας θα δούμε ότι συνεχώς εμποδιζόταν η δημιουργία. Το φάρμακο της Ελλάδας είναι η China Officinalis. Είναι το ομοιοπαθητικό φάρμακο με το οποίο ξεκίνησε η ομοιοπαθητική. Και η ομοιοπαθητική επίσης εμποδίζεται να σταδιοδρομήσει. Δύσκολα έμπαινε σε πανεπιστήμια. Όμως το αποτέλεσμα είναι η νίκη. Η ομοιοπαθητική μπήκε σε πανεπιστήμια. Η ποδοπαιδεία αποδείχτηκε. Το ίδιο και η Ελλάδα θα ξεπετάξει αυτό το σύνδρομο και θα ξυπνήσει, και όπως λέει το τραγούδι, αν ξυπνήσει το θύμα και το ψώνιο
που είναι και σύμβολο αιώνιο, έτσι, θα έρθει ανάποδα ο ντουνιάς. Το μόνο λοιπόν που χρειάζεται είναι να σταματήσουμε να είμαστε China, να εστιαστούμε στην παράδοσή μας και εκεί θα είναι και η δύναμή μας. Μάλιστα. Δεν πρόλαβες. Είχα την ερώτηση, αλλά μου την πήρες. Λοιπόν, να πάμε λιγάκι στην τρίτη καρτέλα για να δούμε τι μπορούμε να πούμε και βεβαίως θα συνεχίσουμε με τις ερωτήσεις των τηλεθεατών. Μιχάλη, αν μπορούμε, πάμε λιγάκι στην τρίτη καρτέλα. Είναι όλο αυτό το πακέτο το οποίο συζητάμε. Ναι. Κακώς θεωρείται ότι οι ομοιοπαθητικοί δεν είναι αποδεδειγμένοι. Έχουν γίνει πειράματα από πάρα πολλές ομάδες. Η δικιά μας ομάδα την πέρασε και σε επίπεδο ακαδημαϊκό. Την έχει περάσει μέσα σε πανεπιστήμια. Στη Ρωσία. Μάλιστα. Λοιπόν, γιατρέ, πού θέλετε να στραφούμε τώρα λιγάκι? Ίσως να μιλήσω λίγο για τη φαρμακολογία μου. Πολύ ωραία, ναι. Είναι οι 53.000 σελίδες. Ναι, είναι 53.000 σελίδες, αλλά είναι, για να είμαστε δίκαιοι, είναι σε αγγλική και ελληνική γλώσσα. Οπότε πρέπει να το... είναι δίγλωση για να μπορεί να διαβάζετε και από... Φαρμακολογία ομοιοπαθητικής. Μπράβο, ναι. Είναι φαρμακολογία ομοιοπαθητικής. Είναι ένα εργαλείο για όποιον μελετάει την ομοιοπαθητική. Το συνολικό υλικό μέχρι στιγμής είναι 53.000 σελίδες. Όπως καταλαβαίνετε, ένα τέτοιο υλικό δεν μπορεί να βγει σε βιβλίο. Δεν υπάρχει λόγος να βγει σε βιβλίο. Είναι ήδη έτοιμο να ανέβει στο διαδίκτυο, όπου μπορεί κάποιος κατάλληλα να φτιάχνει κατά κάποιο τρόπο, να ψάχνει λέξεις κλειδιά και να μελετάει την ομοιοπαθητική. Νομίζω ότι είναι μια εργασία γύρω στα 20 χρόνια. Τι προσδοκάμε από όλη αυτή την βιβλιογραφία? Η βιβλιογραφία της ομοιοπαθητικής, αν μη τι άλλο, εντυπωσιάζει. Θέλω να σας πω κάτι. Πριν μερικά χρόνια, όταν έκανα την ειδικότητα, ένιωθα πάλι κυνηγημένος. Ήμουνα λίγο China. Γιατί, ας πούμε, για παράδειγμα, ο καθηγητής όταν έμαθε ότι εγώ θα πήγαινα στην κλινική, είχε πει το εξής χαρακτηριστικό. Προσέξτε αυτόν που έρχεται που μας διαλύσει την κλινική. Καταλάβατε δηλαδή ότι έπρεπε να έδινα συνεχώς κάθε μέρα εξετάσεις. Λοιπόν, κάποια μέρα λοιπόν είχα στο γραφείο μου είχε μείνει ένα repertory που είναι το βιβλίο των συμπτωματολόγιο της ομοιοπαθητικής, το οποίο έχει τα συμπτώματα και ποια φάρμακα έχουν καταγραφεί στα εκατοντάδες πειράματα ότι μπορεί να σχετίζεται με κάθε σύμπτωμα. Όταν το είδαν στην κλινική οι επιστήμονες, εννοείται ότι ψάρωσαν, γιατί είναι μια πολύ σοβαρή εργασία και συστηματική, γιατί η ομοιοπαθητική έχει πάρα πολύ συστηματική γνώση. Άρα λοιπόν το ρεπέρτορι το δικό μου που έχω φτιάξει τώρα και κυκλοφορεί μόνο σε ηλεκτρονική μορφή, σε πρόγραμμα, το οποίο αν το γινόταν σε βιβλίο θα ήταν γύρω στο περίπου στις 3.000 σελίδες. Δεν μπορεί κάποιος να δει ένα βιβλίο 3.000 σελίδων δομημένο με μαθηματική ακρίβεια, με σχολαστικότητα, με μια τέτοια σοβαρή διαδικασία δεν μπορείς να την περάσεις έτσι επιφανειακά. Και μια φαρμακολογία με τόσες χιλιάδες σελίδες, αν μη τι άλλο, είναι κάτι που το προσέχεις. Δεν μπορεί κανείς να το αμφισβητήσει. Και όταν αυτό συνοδεύεται και με πειράματα και με εργασία που έχουν γίνει σε σοβαρά πανεπιστήμια, νομίζω ότι... Μάλιστα. Θέλετε να θίξουμε και το θέμα της Γαλλίας με την γρίπη? Στη Γαλλία, επειδή η Γαλλία έχει μια παράδοση, έχει τη δικιά της σχολή ομοιοπαθητικής, χρησιμοποιούν συχνά για... δεν είναι τυχαίο ότι είναι το πρώτο σε πωλήσεις? Ναι, χρησιμοποιείται συχνά εμβόλιο ομοιοπαθητικό κατά το influenzinum, ένα ομοιοπαθητικό σκεύασμα κατά της γρίπης. Στην ομοιοπαθητική έχουμε και ομοιοπαθητικά φάρμακα που λέγονται νοσόδη
και παρασκευάζονται από τις ίδιες τις νόσους. Αυτά τα ομοιοπαθητικά, η ομοιοπαθητική έχει το πλεονέκτημα, επειδή το ομοιοπαθητικό φάρμακο υφίσταται πολλαπλές αραιώσεις, θα μπορούσαν και κάποιοι παράγοντες τοξικοί να γίνουν ομοιοπαθητικό φάρμακο. Και αυτοί μπορεί να έχουν πολύ καλά θεραπευτικά αποτελέσματα. Μάλιστα. Έτσι, για παράδειγμα, ομοιοπαθητικό αυτή τη στιγμή μπορεί να παρασκευαστεί από παθήσεις όπως καρκινικά κύτταρα. Έχουμε ομοιοπαθητικό από καρκινικά κύτταρα, το οποίο έχει από πάρα πολλούς καρκινικούς όγκους δείγμα. Και επειδή δίνεται σε απειροελάχιστη, το ομοιοπαθητικό φάρμακο είναι ένα ενεργειακό σκεύασμα, κατά κάποιο τρόπο δεν έχουν παρενέργεια στα ομοιοπαθητικά φάρμακα και τα νοσώδη της ομοιοπαθητικής μπορούν να βοηθήσουν σε πολύ βαθιές καταστάσεις για να βελτιωθεί το ανοσοποιητικό σύστημα του οργανισμού. Θα πάμε σε ένα μικρό διαλυματάκι και στη συνέχεια επανερχόμαστε για να δούμε τι ακριβώς θα πρέπει να πούμε για να κλείσουμε. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Λοιπόν, ο χρόνος μας πιέζει, τι να πω. Όταν έχεις δίπλα σου τέτοιους προσκεκλημένους, γιατρέ, κύριε Λουκά, σας ακούω. Η προοπτική λοιπόν. Η προοπτική. Εγώ είμαι γενικά ως άτομο πολύ αισιόδοξο και η ιστορία της ζωής μου με έχει σμιλέψει και νομίζω ότι έχω και αρκετές δυνάμεις μέσα μου. Το ίδιο μεταδίδω και στους μαθητές μου. Λοιπόν, η προοπτική νομίζω είναι πάρα πολύ καλή και για την ομοιοπαθητική, αλλά αν θέλετε την άποψή μου και ως Έλληνα, πιστεύω και για την Ελλάδα τα πράγματα θα πάνε πάρα πολύ καλά. Αισιοδοξία. Ναι. Και πίστη. Και νομίζω ότι η ομάδα μας έχει να προσφέρει πολλά στα επόμενα χρόνια. Εμείς θα συνεχίσουμε να εργαζόμαστε πάνω με τους συνεργάτες μας, Ρώσους κυρίως, που έχουμε δομήσει όλα αυτά τα χρόνια. Θα συνεργαζόμαστε πάνω στην έρευνα. Έχουμε μια καλή συνεργασία με το Hahnemann College στο Λονδίνο, το οποίο είναι το κολέγιο της Βασίλισσας, υπό την αιγίδα της Βασίλισσας. Γιατροί μου μας διώχνουνε. Οκ, θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας με τον καταξιωμένο επιστήμονα, τεράστιο βιογραφικό όπως σας είπα, ψυχίατρος.